Γεια σας. Αν και οι νομικές και φορολογικές πτυχές μπορεί να απαιτούν σημαντικό χρόνο και προσπάθεια για να κατανοηθούν και να επιληθούν τυχόν ζητήματα, αυτό είναι ένα από τα πιο σύντομα βίντεο μας. Αυτό δεν συμβαίνει επειδή δεν θεωρούμε ότι αυτά είναι σημαντικά ζητήματα, το αντίθετο τα θεωρούμε. Ωστόσο, δεν παρέχουμε νομικές ή φορολογικές συμβουλές. Επομένως, το μόνο που μπορούμε να κάνουμε εδώ είναι να σας υποδείξουμε τις προτινόμενες πηγές σχετικών πληροφοριών και να σας συμβουλεύσουμε να ζητήσετε επαγγελματική συμβουλή για τις δικές σας συγκεκριμένες ανάγκες. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν εξετάζοντας δύο παραμέτρους κατά την αξιολόγηση συμβατικών σχέσεων. Υπάρχουν δύο βασικές παράμετροι που σχετίζονται με τα έγγραφα του διεθνούς εμπορίου. Η πρώτη παράμετρος αφορά τη δομή και το κείμενο κάθε προτινόμενης σύμβασης. Θα πρέπει να γνωρίζετε ότι η συμβατική τεκμηρίωση είναι ένας τομέας που μπορεί να προκαλέσει προβλήματα και παρεξηγήσεις μεταξύ δυνητικών συνεργατών. Η προτινόμενη λύση για τη μείωση αυτών των προβλημάτων και παρεξηγήσεων στο ελάχιστο είναι η χρήση των πρότυπων συμβάσεων και ρητρών του Διεθνούς Εμπορικού Επιμελητηρίου, ICC. Αυτά έχουν συνταχθεί από νομικούς εμπειρογνώμονες από όλο το παγκόσμιο δίκτυο του ICC, παρέχοντας ισορροπημένα, ουδέτερα πρότυπα. Σε αντίθεση με τα πρότυπα πολλών άλλων οργανισμών, τα πρότυπα του ICC δεν ευνοούν κανέναν κλάδο, γεωγραφική περιοχή ή κατηγορία μερών, όπως πολιτές ή αγοραστές. Όπως συμβαίνει με κάθε πρότυπο έγγραφο, θα πρέπει να ελέγχεται πριν την υπογραφή από δικηγόρο, ώστε να διασφαλίζεται η συμμόρφωση με τις σχετικές τοπικές, νομικές και κανονιστικές απαιτήσεις. Μπορείτε να βρείτε αυτά τα πρότυπα στο σύνδεσμο που εμφανίζεται παρακάτω. Επίσης, θα σας συμβουλεύαμε να συμβουλεύεστε πάντα έναν δικηγόρο πριν υπογράψετε οποιαδήποτε νέα σύμβαση. Αυτό γίνεται για να διασφαλιστεί ότι κατανοείτε τις συνέπειες, τα δικαιώματα και τις υποχρεώσεις που απορρέουν από αυτές τις συμβάσεις. Αυτό είναι ιδιαίτερα σημαντικό εάν το αρχικό συμβόλαιο έχει μεταφραστεί. Ανάλογα με το δίκαιο που εφαρμόζεται, η δική σας κατανόηση μιας συγκεκριμένης φράσης μπορεί να διαφέρει σημαντικά από τη νομική της σημασία. Η δεύτερη παράμετρος που πρέπει να λάβετε υπόψη είναι ότι πρέπει να κατανοείτε το καθεστώς κάθε ψηφιακού εγγράφου και υπογραφής. Εδώ σας προτείνουμε να συμβουλευτείτε το εμπορικό και βιομηχανικό επιμελητήριο της περιοχής σας. Πρέπει να διασφαλίσετε ότι όλα τα σημαντικά ψηφιακά έγγραφα που ανταλλάσσονται έχουν την ίδια νομική ισχύ με τα αντίστοιχα έντυπα έγγραφα. Για περισσότερες πληροφορίες σχετικά με την ψηφιοποίηση της τεκμηρίωσης του διεθνούς εμπορίου, αν δεν έχετε ήδη παρακολουθήσει το βίντεο «Η ψηφιοποίηση του διεθνούς εμπορίου», σας προτείνω να το κάνετε. Αφού ξεκαθαρίσετε τυχόν εκκρεμότητες νομικής φύσεως, ταυτόχρονα θα πρέπει να ελέγξετε και την κατάσταση σχετικά με τυχόν φορολογικές υποχρεώσεις. Θα δούμε αυτά τα θέματα στην επόμενη διαφάνεια. Ενδέχεται να υπάρχουν επιπλέον φορολογικές επιβαρύνσεις κατά την εξαγωγή, αλλά δεν χρειάζεται να είναι δυσβάσταχτες. Θα πρέπει να ελέγξετε την κατάσταση με το εμπορικό και βιομηχανικό επιμελητήριο, τον μεταφορέα σας και ή τον λογιστή σας. Οποιεσδήποτε επιπλέον φορολογικές υποχρεώσεις και απαιτήσεις φορολογικής αναφοράς που ενδέχεται να ισχύουν για την εταιρεία σας θα εξαρτηθούν από τα Incoterms που εφαρμόζονται, τη χώρα εξαγωγής, τη χώρα εισαγωγής, τους όρους τυχόν εμπορικών συμφωνιών μεταξύ αυτών των χωρών, καθώς και από το αν το εμπόριο αφορά φυσικά αγαθά ή υπηρεσίες. Εάν το εμπόριο αφορά φυσικά αγαθά, η προέλευση των εισρών μπορεί επίσης να είναι σχετική. Για παράδειγμα, πόση προστιθέμενη αξία προέρχεται από τη χώρα εξαγωγής και πόση από τρίτες χώρες και από ποιες τρίτες χώρες. Παρακαλώ σημειώστε ότι σε ορισμένες χώρες εισαγωγής, για φορολογικούς λόγους, ίσως χρειαστεί να εγγραφείτε στη χώρα εισαγωγής. Δασμοί. Είναι σίγουρο ότι πρέπει να κατανοήσετε αν οι δασμοί είναι εφαρμόσιμοι και πώς θα επηρεάσουν την τιμολόγησή σας. Οι δασμοί καταβάλλονται από τον εισαγωγέα. Επομένως, το αν η εταιρεία σας θα είναι υπεύθυνη για αυτές τις πληρωμές εξαρτάται από το αν είστε ο εξαγωγέας ή ο εισαγωγέας. Αυτό το βίντεο δεν παρέχει επαγγελματικές συμβουλές. Συνεπώς, σας προτείνουμε να επικοινωνήσετε, ανάλογα με την περίπτωση, με τον λογιστή σας, τον μεταφορέα σας, ο οποίος μπορεί να συμπληρώσει δηλώσεις τόσο με τις εγχώριες όσο και με τις ξένες τελωνειακές αρχές, τον τελωνειακό σας πράκτορα ή μεσίτη.
Αυτοί διασφαλίζουν ότι τα αγαθά περνούν από το τελωνείο και μπορεί να ενεργούν ως άμεση ή έμεση αντιπρόσωποι. Αυτό μπορεί να περιλαμβάνει την υποβολή δηλώσεων εισαγωγής ή εξαγωγής στο τελωνείο και τη διευκόλυνση της πληρωμής δασμών εισαγωγής, φόρου προστιθέμενης αξίας, ειδικού φόρου κατανάλωσης κιλπακού εκ μέρους των εισαγωγέων και εξαγωγέων, το εμπορικό σας επιμελητήριο. Αυτό ήταν. Παρακάτω θα βρείτε συνδέσμους προς το Exporters Almanac, τα έγγραφα του ICC και τα Incoterms, τα οποία καθορίζουν με σαφήνεια ποιος πρέπει να πληρώσει τι. Σας ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε. Αν θέλετε να επικοινωνήσετε απευθείας μαζί μου, παρακαλώ μην διστάσετε να το κάνετε. Η ιστοσελίδα μας και η διεύθυνση email μου βρίσκονται σε αυτή τη διαφάνεια και στην περιγραφή παρακάτω. Αν βρήκατε αυτό το βίντεο χρήσιμο, παρακαλώ κάντε ένα like και εγγραφείτε στο κανάλι μας για περισσότερες πληροφορίες σχετικά με την ανάπτυξη του διεθνούς εμπορικού σας δυναμικού. Απλώς κάντε κλικ στον σύνδεσμο εγγραφή στην οθόνη. Δεν κοστίζει τίποτα. Αν πιστεύετε ότι κάποιος που γνωρίζετε θα ενδιαφερόταν, παρακαλώ μοιραστείτε αυτόν τον σύνδεσμο μαζί του. Και αν είστε έτοιμοι για το επόμενο βήμα, δείτε το επόμενο βίντεο στη λίστα αναπαραγωγής. Είναι συνδεδεμένο ακριβώς εδώ.